Ύμνος του εθέρος. Η σημερινή επιστήμη υπολείπεται κατά πολύ του πρωτομύστη Ορφέα. Και ενώ στηρίζεται ακόμη σε άκρος επισφαλή πειράματα, τον Μαΐκεσον Μόρλι, και απορρίπτει έως τώρα τον εθέρα, ασφαλώς θα αναβλέψει, άρχισε ήδη και θα τον αποδεχθεί για να επικοινωνήσει με τα μακρινά μεγέθη. Γι' αυτό ας ακούσουμε τον εθεροπό μας πρόγονο Ορφέα. Η οδή του στον εθέρα είναι εθερική, γιατί αυτός είναι το κοσμολογικό δωδεκάεδρο που στεγάζει στις 12 γωνίες του τα 12 ζώδια και διαφυλάσσεται και από τους 12 θεούς. Για το εθέρας είναι το άριστο κοσμικό ρευστό που διαποτίζει με την αέναη ροή του όλους τους ιδεοαγρούς του απείρου. Για το εθέρας είναι ο μεταλλασσόμενος κοσμικός πρωτέας που γίνεται άστρο, ψάρι και άνθος για να μεταγγίσει σε όλα την αήπειρη πνοή του παντός. Γιατί ο εθέρας ή το εθεροδρόμιο είναι ο μόνος πανπεριεκτικός χώρος όπου το κοσμοπλάνο μπορεί να προσγειωθεί. Γιατί ο εθέρας είναι το αγωνιστικό κοσμοστάδιο όπου οι ξυφομάχοι του φωτός διασταυρώνουν τα έκλαμπρα ακτινοβόλα ξύφη τους. Γιατί ο εθέρας είναι ο κοσμοδαμαστής που εξημερώνει τα θηριώδη όντα, μεταλλασσοντάς τα σε υπτάμενους αγαθοδαίμονες στο θείο εκπαιδευτήριο του πανουράνιου κήπου. Γιατί ο εθέρας είναι ο μέγας αλχημιστής που στο χημείο των άστρων εξάγει το ιδέο νέκταρ και τη λόγο αμβροσία για να διαθρέψει με αυτά όλα τα αθανατοποιημένα παιδιά του. Γιατί ο εθέρας είναι ο κοσμικός κήρυκας που τηλεσαλπίζει τα πανουράνια νομοτελειακά βουλεύματα. Γιατί ο εθέρας είναι ο κοσμικός φιδείας που ονειροδομεί την παναθηναϊκή ζωφόρο της παρθενογέννητης Ακροπόλεως στον ιερό βράχο της πανουράνιας Ελλάδος. Ενώ ο Ορφέας, ο Όμηρος και ο Μουσαίος απαγγέλουν τις εποδές ή ενοδές τους στα ενδιάμεσα μειοακούσματα της πυρκόσμιας μουσικής των σφαιρών. Ύμνος του ουρανού. Ο Ορφέας αποκαλεί εαυτόν, προφανώς για να διδάξει σε εμάς την μετριοφροσύνη, μύστη νεοφάντη, νεοφώτιστο μύστη, και επιζητά ζωή από τον πανγεννήτορα ουρανό. Αλλά τι σημαίνει ουρανός? Κατά την πλατωνική σκόπευση αυτός που ορά άνω, ενώ εμείς φρονούμε πως η λέξη ουρανός συναποτελείται από το ουρ και άνω. Και επειδή ουρ σημαίνει πυρ, γι' αυτό τον ταυτοσημαίνουμε με τον πύρινο κόσμο. Αυτόν τον πυρκόσμιο ουρανό αποκαλεί πρωτογεννημένο και παγεννήτορα όλων ο Ορφέας, γιατί αυτός ο πυρηγενής ουρανός ή πύρινος κόσμος είναι ο γεννήτορ
όλων των μουσών. Πρόκειται για τον ουρανό του αγαθού ή τον πνευματικό ή ανώτερο κόσμο. Αυτός είναι ο πατέρας, όπως και η αρχή και το τέλος όλων, αφού από τον πύρινο κόσμο άρχισαν την εξελικτική τους πορεία και σε αυτόν πρόκειται με επαυξημένη κραδασμικότητα να επιστρέψουν τα πάντα. Αυτός είναι οίκος Θεών μακαρίων. Αυτός που ο άλλος μεγάλος μύστης Όμηρος επισημαίνει σαν χώρο πολύχαλκο, όπου ο πρωτοκάβυρος ύφεστος δομεί διάπειρα θεϊκά δώματα και θεϊκούς θρόνους. Πρόκειται για έξοχες εικονοπλασίες των διάπειρων αΐρωων, αΐζων και αΐφυλων αδάμαστων ανώτερων κόσμων. Γιατί αυτός ο πύρινος ή εξωχρονικός κόσμος γεννά τον χρόνο ή χρόνο, δηλαδή τον κόσμο της συνειδησιακής κατάτμισης ή πολλαπλής διαιρετότητας ή ανάγκης για λόγους καλύτερης αφομοιώσεως. Κι όπως το πυρακτωμένο και ενοποιημένο εξωχρονικό χρονοσκαλίζει την επιγειωμένη πολλαπλότητα, έτσι και η πολυμελής γεωσεμέλη οφείλει να αναπέμψει τους παμφιλετικούς ψυχοστροβίλους της και τους πνευματοήφαντους θυσάνους της σαν ανθρώπινο θυμίαμα προς τον διάπειρο ουρανό. Πρέπει δηλαδή το δέντρο της γεωανθρώπινης γνώσης να χαρακωθεί βαθιά από το κοφτερό δρεπάνιο του χρόνου, ώσπου να αρχίσουν να στάζουν τα δάκρυα της ηλέκτρας ψυχής για να γεμίσουν την οδοχώρα του Διόνυσου με το ιδεοάρωμα της εσωουράνιας ανθρώπινης πεμπτουσίας. Και τότε οι δύο άπειροι ουρανοί, ο κοσμικός και ο εσωανθρώπινος, θα σμίξουν αρμόνια για να στεγάσουν τους νεοφώτιστους μύστες όλων των συνειδησιακά ενοποιημένων τόπων. Και τότε το άνω πυρ και το κάτω πυρ θα σμίξουν για να συναποτελέσουν το πανουράνιο στερέωμα για τα αϊθαλή πύρινα όντα που θα διαποτίζονται από την πάνδροσο μητρική απειροσύνη.